Πώς θα δημιουργήσεις χτιστό γαλλικό με εσωτερική διακόσμηση με φόρμα. Θα περάσεις μια λεπτή στρώση base coat και θα πολυμερίσεις για 60 δευτερόλεπτα. Τοποθετούμε τη φόρμα χτισήματος και στη συνέχεια με το Fiber Gel Clear θα δημιουργήσουμε το επιθυμητό μάκρος. Πολυμερίζουμε 120 δευτερόλεπτα. Με το Essential Gel Natural θα δημιουργήσουμε τη βάση μας. Πολυμερίζουμε και πάλι 120 δευτερόλεπτα και αρχίζουμε και δίνουμε σχήμα στη βάση που έχουμε δημιουργήσει. Με ένα μαύρο ημιμόνιμο και με ένα λεπτό πινελάκι θα αρχίσουμε να περνάμε το χρώμα γύρω από το χαμόγελο του γαλλικού. Στη συνέχεια θα αρχίσουμε να τραβάμε το χρώμα προς τα κάτω. Αφού πολυμερίσουμε για 60 δευτερόλεπτα θα περάσουμε μια λεπτή στρώση base coat και αυτή τη φορά δεν θα πολυμερίσουμε. Τοποθέτησε μέσα το glitter της επιλογής σου και στη συνέχεια πολυμέρισε για 60 δευτερόλεπτα. Με το Fiber Gel θα κλειδώσουμε το glitter και θα δώσουμε δομή στον ήχη. Πολυμερίζουμε και πάλι 120 δευτερόλεπτα. Εφόσον έχουμε δημιουργήσει το επιθυμητό σχήμα, περνάμε μια λεπτή στρώση Top Coat Non-Wipe και το νυχάκι μας είναι έτοιμο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, άφησέ μου μια καρδιά, ακολούθησέ μας για περισσότερα και γράψε μου. Τι άλλο θα ήθελες να δεις από εμάς?